Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Πριν ξεκινήσω ήθελα να σας πω να κάνετε εγγραφή και like. Πάμε. Θέλω να πάω 30-31. Πάμε. Αι. Πάμε. Όπα, έχουμε το καινούριο skin ρε, του τέτοιου. Ξέρετε να κάνετε double jump εσείς? Καλά, λες και εγώ ξέρω καλά, αλλά... Όχι, πού ήταν, δεν βρίσκω. Όχι, την έκατσα. Α, όχι. Αχ, έχασα. Μάλλον παιδιά θα τον πάμε σήμερα 30, τουλάχιστον 29 και κάτι. Και κάτι ψηλά. Ναι, double jump. Α, τι, double jump, όχι. Δεν πειράζει, υγεία. Τούσκασα 3.200. Έλα, όχι. Αλλά εντάξει τώρα. Πάμε. Αυτό είναι part 1 μάλλον, επειδή δεν θα τέτοιο, δεν νομίζω να τον πάω, να προλάβω να τον πάω 30. Παμ. Έλα, double jump. Να δω το double jump. Μπει κάποιος μέσα. Γράφω με το πράγμα. Όπα, το συνάφησα. Λουκ. Το τομάτι σίγουρα το πήραμε. Sigma, the real Sigma. Πάμε να σκοτώσουμε άτομα. Όχι, τι λέει, δεν τον πέτυχε. Καλά, αυτό συνέχεια. Πήγαινε πίσω. Δεν την πειράζει. Πάλι πέθανε. Βίκτορη. Γράψτε με σχόλια αν παίζετε βίντεο και αν θέλετε να κάνω βίντεο που παίζω Fortnite. Το πήγα 29. Τέλεια. Νομίζω μπορούμε να τον πάμε και 30. Μπορώ να τον πάω σήμερα. Πάμε να δούμε. Έχει τέλειο Byron. Είδα τον έκανα. Έλα, τον έχεις. Όχι, καλά. Πού είναι αυτός ο Byron? Όχι, ναι, τέλεια. Μπράβο, Ρωστό. Έλα. Τέλεια, τον έχεις, ναι. Έλα όμως, Ρωστό, μη κάσει εκεί. Πήγαινε από κοντά, σκοτώσεις. Τι? Α, ναι, τον gadget. Δεν ξέρω να πεις με μαντίφας. Τέλεια. Γιατί δεν έκανε jump? Καλά, αυτό το έχουμε χάσει στο μία. Το γύρο τον έχουμε χάσει 1000%. Έλα, τον έχεις.
Όχι, όχι, το παίρνω πίσω. Το παίρνω πίσω. Ναι, νικήσαμε. Good. Άλλο ένα μάτσι και το πήραμε. Όχι, άλλα δύο. Ή ένα ή δύο. Πρέπει, τέλει. Όπα, έχουμε Κέντζι. Έχουμε Κέντζι που είναι fame. Έλα, βάζω στάντακι. Άντε μπαίνω εγώ μες στο θάμιο. Α, ναι, σκότσανε. Ναι, τέλεια, το έχουμε, το έχουμε, να τον πάμε πάντα. Έκανε το gadget. Έλα, όχι, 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 δεν το παίρνω πίσω. Το παίρνω βασικά πίσω, φίλε. Νικήσαμε. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχετε στολίσει εσείς δέντρα. Εγώ έχω στολίσει πάντως. Όχι, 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 δεν πειράζει. Ο Σπάικας ελπίσουμε. Κάτι θα κάνει. Έχει ούλτι. Έχει ούλτι. Αλλά εντάξει, όχι. Μπράβο ρε Ντάγκ. Ντούγκ, πώς λέγεσαι, δεν ξέρω. Έλα. Έλα, αγόρι. Τέλεια. Του σκάσε λίγο. Πού είναι? Πού πήγε? Να τη. Έλα. Όχι. Ωραία. Τον σπαστικό, το λουκάνικο. Όπα. Έλα. Δεν κουνάει. Εντάξει. Όπα. Όχι. Έλα. Ναι. Νικήσαμε. Μπράβο. Άσια. Ένα τρόφις είναι. Πάμε. Να το πάρω με το ένα τρόφις και το βίντεο θα κλείσει. Όχι. Πάμε. Go. Πού να είναι εδώ? Κοίτα τώρα ρε το Γκένζι. Το Γκένζι. Α, καλά και αυτός ξέρει να παίζει με σκουί. Κοίτα που το πετάς. Καλά, εγώ τον έχω hyper σας και αυτός ξέρει να παίζει. Τώρα, άμα χάσουμε όμως από τώρα... Τον έκανε σαν. Έτσι. Α, καλά, οκ, ό,τι πεις. Μείον 3 τρόπε. Δεν πειράζει και πάλι. Θα με νικήσουμε. Πάτε, θα με νικήσω. Πάμε, τι να μπω κανένα άλλο. Θα μπω... Μπρόλμπερ. Πάμε. Mix it up. Όπα. Πάμε.
Έλα εδώ εσύ. Σου κάνω double step. Τι κάνεις, τι πετάει ρε σου. Καλά. Για να έχω λίγο για το μόντο. Αλλά και για μένα, εντάξει, αλλά... Το φαν δεν είναι... Σαν, τέλεια. Δεν έχει κάνει αυτόν. Αλλά πάρτε. Μπράβο στο έσπασε τον τοίχο τουλάχιστον κάτι έκανε. Ναι, το βάλαμε. Τέλεια. 1-0. Νικήσαμε. Τέλεια. Το 2-3. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να κλείσουμε αυτό το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like, εγγραφή και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.